Γεια σας παιδιά, και σήμερα εδώ πέρα περπατάμε στο βουνό. Ναι παιδιά. Θα τρέξω από εκεί πέρα. Θα σου φωνάζουνε. Αυτό παιδιά είναι το σπίτι μας. Αυτό. Φαίνεται από μακριά από το βουνό. Όχι, πού πήγε ο Δημήτρης? Χάθηκε παιδιά μες στο δάσος. Πού πήγε? Παιδιά μας κυνηγάει ένα δίνει! Αλήθεια λέμε! Και παιδιά το φίδι ήταν δίπλα από το Δημήτρη. Παιδιά, ελάτε πάμε! Παιδιά, τρέξτε! Αλήθεια σας λέμε, παιδιά, αλήθεια σας λέμε. Κατά λάθος που δεν το ήξερα κι εγώ χαζός, πήγα κοντά του και δεν το είδα. Παιδιά, αυτό το είχα περάσει στην αρχή για ψόφια, γι' αυτό παιδιά και έτρεξα μετά όμως. Πάμε!